Παιδιά, κοιτάξτε αυτό το τεράστιο πράγμα, με βαράει. Χάνω και έτσι βία εξαιτίας του. Όμπρο, λάγκαρε το game κάποιου και τον έβγαλε σε τεράστιο. Τι έμαθα μπρο, με βαράει πάντως. Πριν είχε μειώσει πόσο HP. Ρε, γιατί με ακολουθάει, εγώ δεν θέλω να με ακολουθήσει. Πάει πίσω τώρα. Αυτός χάνει ζωή. Τι κάνει? Δεν χάνει κανένα ζωή. Σημαδεύει κιόλας. Απίστευτο, παιδιά, απίστευτο. Τώρα εγώ πρέπει να χυλάζω. Δεν έχει μέτρη τον μπρο. Αυτό event είναι τι είναι? Ρε, μήπως είναι κάποιος και τον έχουν σε μεγάλο γιατί είναι ο Μπούγκα, ας πούμε. Μήπως πέσει ο Μπούγκα και τον έχουν σε μεγάλο για να δούμε τι κάνει. Πηδούσε πριν. Κι άλλοι τον βαράνε. Ρε. Σε βάρεσε αυτός ο χοντρός. Η άτομο. Ρε, δεν μπορώ να κουνηθώ. Μπαγκάρει το game αυτό. Έφυγε. Αφού ακούγα και δύο βήματα από δίπλα σου, ναι. Παιδιά, ναι, βήματα, οκ, πάμε. Όχι. Κοίτα, αυτό το κάνω εγώ το edit. Παιδιά, αυτό είναι το πιο περίεργο πράγμα που έχω δει σε όλο το Fortnite. Φεύγω κι εγώ. Γιάννη, φύγε με γάντια αν έχεις. Είναι το metal που έχει τα mythic γάντια. Παιδιά, αυτό είναι το πιο περίεργο πράγμα Reboot. που έχω δει σε όλο το Fortnite. Reboot. Spam στο reboot. Αντίος.